Έχουμε να κάνουμε με μια χώρα η οποία τρομοκρατεί την περιοχή. Πρέπει να την αντιμετωπίσουμε σοβαρότητα. Τα παιδιά που σκοτώθηκαν με ρώτησαν και τα λέω τώρα, Πρόεδρε, γιατί στο τέλος θα έχουν κουραστεί το ακροατήριο. Θα πούμε και ωραία πράγματα για τον Αλέξανδρο, να φύγετε και με ωραίες εντυπώσεις. Λοιπόν, στην Κίναρο τα παιδιά δεν ξέρουμε, κανένας δεν μπορεί να πει κάτι υπεύθυνα εάν δεν τελειώσει προανάκριση. Πρέπει να είμαστε σοβαροί. Σας το λέω, έτσι είναι οι διαδικασίες. Εκείνο όμως που ξέρουμε ένα, η αιτία που σκοτώθηκαν αυτά τα παιδιά είναι η θρασίτητα των Τούρκων, οι οποίοι παραβιάζουν συνεχώς τον εναέριο χώρο, αμφισβητούν τα θαλάσσια σύνορα, μας λένε ότι η έρευνα και διάσωση πρέπει να γίνεται στον 25ο μεσημβρινό, δηλαδή ακριβώς στο μέσο του Αιγαίου, και γι' αυτό βγάλαν και νόταν, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε έρευνα διάσωση εκεί. Και το κάνουν πάντα. Ούτε τους νεκρούς δεν σέβονται. Άρα σκοτώθηκαν αυτά τα παιδιά όπως και στα ήμια εξαιτίας τους. Διότι δεν είναι καλοί γείτονες. Και οι Ευρωπαίοι δεν είναι καλοί άνθρωποι. Και δεν είναι καλοί άνθρωποι γιατί σαν Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν επιβάλει σκληρότατους όρους για όσους ήθελαν να ενταχθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δύο όταν είχαν σύνορα με τη Γερμανία απέτησαν από τους Πολωνούς να μην έχουν απαιτήσεις σε εδάφη δικά τους. Αλλιώς δεν γίνονται δεκτοί. Και σε μας κοφεύουν. Και ήρθε ο κύριος Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ να μας πει δεν είναι το ίδιο. Τι λες μωρή αδελφοί, που δεν είναι το ίδιο όταν σε 17 δευτερόλεπτα παραβιάστηκε ο εναέριος χώρος της Συρίας, καταρρίψαν το Σουχόι το Ρώσικο και εδώ 2.500 φορές κάθε χρόνο. Δεν τράπηκες. Βούλωστο. Αν μη τι άλλο. Βούλωστο. Τι δεν είναι το ίδιο. Σας τα λέω όλα αυτά γιατί κρίνω ότι η επικαιρότητα είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Και αν ανεβάζω τον τόνο της φωνής είναι γιατί θέλω να σας περάσω αυτό το μήνυμα. Δεν μπορούν να μας κοροϊδεύουν. Και δεν επιτρέπεται καμία πολιτεία, δεν θέλω να κάνω ούτε προεκλογικά ούτε τίποτα, καμία πολιτεία και η πριν και η πατά και οι επόμενοι να κοφεύουν ή να μην διεκδικούν τα δίκαια των Ελλήνων. Και αν θέλουν να βοηθήσουν, τώρα που μας είπαν θα κάνει περιπολίες στο ΝΑΤΟ, άλλη απάτη αυτή. Κύριοι, δεν μπορεί από τη θάλασσα να ελεγχθεί αυτός ο ταλέπορος που έρχεται με μια ελαστική λέμβο και η οποία του έχουν πάρει όλα τα ατομικά έγγραφα και του λένε για να πας στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη βούλιαξέ την να κάνεις τον πληγμένο ότι πνίγεσαι για να σε διασώσουν. Δηλαδή τι θα κάνει η φρεγάτα υπό τον Γερμανό ναύαρχο που τώρα είναι αυτά τα 5 καράβια εκεί πέρα, ή το άλλο εξάμηνο που θα έχει Τούρκο. Το μόνο που κάνουν είναι να διεθνοποιούν τα ύδατα του Αιγαίου και να μην έχουμε αιγιαλίτιδα ζώνη και να μην έχουμε εθνικά χωρικά ύδατα. Αυτή είναι η σκοπιμότητα. Καμία άλλη. Αν θέλανε πραγματικά και ήταν ειλικρινείς αυτή η υπονόψη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έπρεπε να αφήσουν να γίνεται ο έλεγχος στα παράλια της Τουρκίας. Ξέρουν πολύ καλά όλες οι υπηρεσίες ότι από πού φεύγουν αυτές οι λέμβες. Για να βγει στη Μυτιλήνη, ακριβώς από απέναντι, είναι από εκεί που φεύγουν τα αποβατικά τους, αν θα κάνουν ενέργεια εναντίον της Ελλάδος για να βγουν στο μακρύ γυαλό. Μας δουλεύουνε τώρα. Εκεί θα τους σταματήσεις. Και εκεί θα τους ταυτοποιήσεις. Εκεί θα πεις είναι πρόσφυγας. Εκεί είναι άσυλο. Γιατί πήρε τα δισεκατομμύρια Τούρκος. Και απειλεί. Αλλά όταν δεν μιλάς και όταν δεν έχεις καθαρή τη φωλιά σου, τότε δεν έχεις και το θάρρος της γνώμης. Έτσι απλά.